τα παλιά ξύλινα εκδοτήρια εισιτηρίων στο σταθμό του Θησίου από την πλευρά της καθόδου. Τέτοια ξύλινα εκδοτήρια υπήρχαν και στην Ομόνια, αλλά ξυλώθηκαν το 2003-2004 και υπάρχουν ακόμα στον Πειραιά. Παρατηρήστε τον ιδιαίτερο πάγκο που υπάρχει, το χαρακτηριστικό γκισέ με τα καγκελάκια και τα κάγκελα που υπάρχουν απ' έξω για τους ανθρώπους που περιμένουν να βγάλουν εισιτήρια. Σώζονται επίσης κομμάτια από τους παλιούς λαμπτήρες, τα μεταλλικά τουλάχιστον, και τα στρογγυλά κομμάτια. Ένα κομμάτι πραγματικά άλλης εποχής. Δημήτρης Φύσας για την Athens Voice, Νοέμβρης 2010.